ραδιοχριστότητα, μια άλλη φωνή στο πέλαγος του βίου μας. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν. Ελέησον με ο Θεός κατά το μέγα ελαιό σου και κατά το πλήθος των εκτιρμών σου εξάλειψον τα νόμιμά μου. Επιπλέον πλύνον με από της ανομίας μου και από της αμαρτίας μου καθάρισόν με. Ότι την ανομία μου εγώ γινώσκω και η αμαρτία μου ενώπιόν μου εστί διαπαντός. Σύ μόνο ήμαρτον και το πονηρόν ενώπιον σου επίησα, όπως αν δικαιωθήσε τις λόγες σου και νικήσισε το κρίνεστέσε. Ιδού γαρ εν ανομίες συνελήφθην και εν αμαρτίες εκείσισέ με η μήτηρ μου. Ιδού γαρ αλήθειαν ηγάπησας, τα άδειλα και τα κρέφια της σοφίας σου εδήλωσάς μη. Ραντείς με ισόπου και καθαριστήσομαι, πλυνείς με και υπερχιών αλευκανθήσομαι. Ακουτείς με αγαλίασιν και ευφροσύνην, αγαλιάσονται οστέα τεταπεινωμένα. Απόστρεψον το πρόσωπό σου από των αμαρτιών μου και πάσα στας ανομίας μου εξάλειψον. Καρδίαν καθαράν κτίσον εν εμεί ο Θεός και πνεύμα ευθές εγγέννησον εν της εγκάτης μου. Μη απορρίψεις με από του προσώπου σου και το πνεύμα σου το Άγιον μη αντανέλεις απ' εμού. Απόδος μη την αγαλίασιν του σωτηρίου σου και πνεύματι γεμονικό στήριξόν με. Διδάξον όμως τα σοδού σου και ασεβείς επί σε επιστρέψουσι. Ρίσε με ξεμάτων ο Θεός της σωτηρίας μου, αγαλιάσετε η γλώσσα μου τη δικαιοσύνη σου. Κύριε, τα χείλη μου ανοίξεις και το στόμα μου αναγγελεί την ένεσήν σου. Ότι ή θέλησας θυσία έδωκα αν, ολοκαυτώματα ούκ ευδοκίσεις. Θυσία το Θεό πνεύμα συντετριμένων, καρδίαν συντετριμένην και τεταπεινωμένην, ο Θεός ούκ εξουδενώσει. Αγάθινον Κύριε τη ευδοκία σου της Ιών και οικοδομηθεί το τα τείχη η Ιερουσαλήμ. Τότε ευδοκίσεις θυσίαν δικαιοσύνης, αναφοράν και ολοκαυτώματα, τότε ανήσουσιν επί το θυσιαστήριον σου μόσχους. Υπό τη σύνας πλαχνίαν καταφεύγομεν Θεοτόκε, τα σημών οικεσίας μη παρήδης εν περιστάση, αλλά κινδύνων λύτρωσε ημάς, μόνοι αγνοί, μόνοι ευλογημένοι. Βίον ένθεον καλός ανήσας, σκεύος τίμιον του παρακλήτου, ανεδείχθης Θεοφόρε Αρσένιε, και το θαυμάτων τη χάριν δεξάμενος, πάση παρέχεις ταχύαν βοήθειαν. Πάτερ όσιε Χριστόν το Θεόν οικέτευε, δωρήσαστε ημίν το μέγα έλεος. Της εν Θεού αγάπης το πυρ δεξάμενος, υπερβαλούσι ασκήσει εδόθης όλος Θεό, και παράκλησης πολλών ανθρώπων γέγονας, λόγης θείης νουθετών, προσευχές θαυματουργών παΐσιε Θεοφόρε, και νυν πρεσβεύεις απαύστος, υπερπαντός του κόσμου όσιε. Κάθισμα 8. Ψαλμός 55. Σε ευαίσθητους που έχουν πληγωθεί ψυχικά από τους συνανθρώπους τους. Ελέησόν με ο Θεός ότι κατεπάτησε με άνθρωπος, όλη την ημέραν πολεμών έθλιψέ με. Κατεπάτησαν με οι εχθροί μου όλη την ημέραν, ότι πολλοί οι πολεμούντες με από ύψους. Ημέρας ου φοβηθήσομαι, εγώ δε ελπιώ επί σε. Εν το Θεό επενέσω τους λόγους μου, επί το Θεό ήλπισα, ου φοβηθήσομαι τι ποιήσιμη σάρξ. Όλη την ημέρα τους λόγους μου ευδελίσσοντο, κατεμού πάντες οι διαλογισμοί αυτών εις κακών. Παρικήσουσι και κατακρύψουσιν, αυτή την πτέρναν μου φυλάξουσι, καθά περιπέμειναν την ψυχήν μου. Υπέρ του μηθενός σώσεις αυτούς εν οργή λαούς κατάξεις. Ο Θεός τη ζωή μου εξήγγυλάσει, έθου τα δάκρυά μου ενώπιόν σου, ως και εν τη επαγγελία σου. Επιστρέψουσιν οι εχθροί μου εις τα οπίσω, ενίαν ημέρα επικαλέσω μέσε, ιδού έγνων ότι Θεός μου εσύ. Επί το Θεό ενέσω ρήμα, επί το Κυρίου ενέσω λόγον,
επί το Θεό ήλπισα, ου φοβηθήσομαι τι ποιήσιμη άνθρωπος. Εν εμή ο Θεός, ευχέ, ας αποδώσω εν έσεώ σου. Ότι ερίσω την ψυχή μου εκ θανάτου, τους οθαρμούς μου από δακρύων και τους πόδας μου από ολισθήματος, ευαρεστήσω ενώπιον Κυρίου εν φωτί ζώντων. Ψαλμός 56. Για ανθρώπους που υποφέρουν από πονοκεφάλους, από πολλή στεναχώρια. Ελέησόν με ο Θεός, ελέησόν με, ότι επί σύ πέποιθεν η ψυχή μου, και εν τη σκιά των πτερίγων σου ελπιώ, έως σου παρέλθει η ανομία. Και κράξομαι προς το Θεόν των ύψιστον, τον Θεόν των ευεργετής αντάμε. Εξαπέστειλεν εξ ουρανού και έσωσέ με, έδωκεν εις όνειδος τους καταπατούντας με. Εξαπέστειλεν ο Θεός το έλεος αυτού και την αλήθειαν αυτού, και ερίσατο την ψυχή μου εκ μέσους κύμνων, εκοιμήθην τεταραγμένος. Οι ή ανθρώπων, οι οδόντες αυτών όπλα και βέλη, και η γλώσσα αυτών μάχαιρα οξία. Υψώθητε επί τους ουρανούς ο Θεός, και επί πάσα τη γην η δόξα σου. Παγίδα ετοίμασαν τη σποσή μου, και κατέκαμψαν την ψυχή μου. Όριξαν προπροσώπου μου βόθρων, και ενέπεσον εις αυτόν. Ετοίμη η καρδία μου ο Θεός, ετοίμη η καρδία μου, άσομαι και ψαλώ εν τη δόξη μου. Εξεγέρθη τη δόξα μου, εξεγέρθητη, ψαλτήρουν και κιθάρα, εξεγερθήσω με όρθρου. Εξομολογήσω μέση εν λαής, Κύριε, ψαλώσει εν έθνεσιν. Ότι μεγαλήθη έως των ουρανών το έλεό σου, και έως των εφελών η αλήθειά σου. Υψώθητε επί τους ουρανούς ο Θεός, και επί πάσα την γην η δόξα σου. Ψαλμός 57. Για να έρθουν ευνοϊκά τα πράγματα σε εκείνους που ενεργούν για το καλό, να εμποδίσει ο Θεός κάθε πονηρή ενέργεια δαιμόνων ή φθονερών ανθρώπων. Ή αληθώς άρα δικαιοσύνη λαλείται, ευθείας κρίνεται η των ανθρώπων, και γάρεν καρδία ανομίαν εργάζεστε εν τη γη, αδικίαν εχείρες ημών συμπλέκουσιν. Απειλοτριώθησαν οι αμαρτωλοί από μήτρας, επλανήθησαν από γαστρός, ελάλησαν ψευδή. Θυμός αυτής κατά την ομοίωσιν του όφεως, οσί ασπίδος κοφής και βιούσης τα ότα αυτής, ή της ουκ εισακούσετε φωνής επαδόντων, φαρμακούτε φαρμακευομένοι παρασοφού. Ο Θεός συντρίψει τους οδόντας αυτών εν το στόματι αυτών, τας μήλας των λεόντων συνέθλασεν ο Κύριος. Εξουδενοθήσονται οσί είδωρ διαπορευόμενον, εντενεί το τόξον αυτού έως ου ασθενήσουσιν. Οσί κυρός τακής αντανερεθήσονται, έπεσε πυρ επ' αυτούς και ουκ είδων των ήλιων. Πρώτου συνιένε τας ακάρθας αυτών τυράμνων, οσί ζώντας, οσί εν οργή καταπίεται αυτούς. Εφρανθήσετε δίκαιος όταν ήδη εκδίκησιν, τα σχήρας αυτού νύψετε εν το αίματι του αμαρτωλού. Κερί άνθρωπος, ή άρα έστι καρπός το δικαίο, άρα έστιν ο Θεός κρίνων αυτούς εν τη γη. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίου Πνεύματι, και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Αλληλούια, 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 δόξα σοι ο Θεός. Αλληλούια, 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 δόξα σοι ο Θεός. Αλληλούια, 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 δόξα σοι ο Θεός. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ψαλμός 58. Για τους βοβούς να δώσει ο Θεός λαλιά. Εξελούμε εκ των εχθρών μου ο Θεός,
και εκ των επανισταμένων επ' εμέ λύτρωσέ με. Ρίσε με εκ των εργαζομένων την ανομίαν και εξ ανδρών αιμάτων σώσον με. Ότι ιδού εθήρευσαν την ψυχήν μου, επέθεντο επ' εμέ κρατεή. Ούτε η ανομία μου, ούτε η αμαρτία μου, Κύριε, άνευ ανομίας έδραμον και κατεύθυνα, εξεγέρθητη η συνάντησή μου και είδε. Και εσύ, Κύριε ο Θεός των δυνάμεων, ο Θεός του Ισραήλ, πρόσχες του επισκέψαστε πάντα τα έθνη, μη εκτηρήσεις πάντας τους εργαζομένους στην ανομίαν. Επιστρέψουσιν εις εσπέραν και λοιμώξουσιν ως κύον και κυκλώσουσι πόλην. Ιδού αυτοί αποφθέξονται εν το στόματι αυτών και ρομφέαν τις χείλεσιν αυτών ότι τι σήκουσε. Και εσύ, Κύριε, εκγελάσεις αυτούς, εξουδενώσεις πάντα τα έθνη. Το κράτος μου προσέφυλάξω ότι εσύ ο Θεός αντιλήπτορ μου ή. Ο Θεός μου, το έλεος αυτού προφθάσιμε, ο Θεός μου δείξιμη εν της εχθρής μου. Μη αποκτήνεις αυτούς, μήποτε επιλάθονται του νόμου σου. Διασκόρπισον αυτούς εν τη δυνάμει σου και κατάγαγε αυτούς ο υπερασπιστής μου, Κύριε. Αμαρτία στόματος αυτών, λόγος χιλέων αυτών και συλληφθήτωσαν εν τη περηφανία αυτών. Και εξαράς και ψεύδους διαγγελίσονται εν συντελεία, εν οργή συντελείας κι ουμή υπάρξωση. Και γνώσονται ότι ο Θεός δεσπόζει του Ιακώβ και των περάτων της γης. Επιστρέψουσιν εις εσπέραν και λοιμώξουσιν ως κύον και κυκλώσουσι πόλην. Αυτοί διασκορπιστήσονται του φαγήν, εάν δε μη χορταστώσει και γογγίσουσιν. Εγώ δε άσομαι τη δυνάμει σου και αγαλιάσομαι το πρωί το έλεό σου. Ότι εγεννήθης αντιλήπτορ μου και καταφυγή μου εν ημέρα θλίψεώς μου. Βοηθός μου ή, σύ ψαλώ, ότι σύ ο Θεός, αντιλήπτορ μου ή, ο Θεός μου, το έλεός μου. Ψαλμός 59. Για να φανερώσει ο Θεός την αλήθεια όταν συκοφαντείται σύνολο ανθρώπων. Ο Θεός απόσο ημάς και καθήλες ημάς, οργίστης και οκτήρησας ημάς. Συνέσισας την γην και συνετάραξας αυτήν, ίασε τα συντρίμματα αυτής ότι εσαλεύθη. Έδειξα στο λαό σου σκληρά, επότισας ημάς ίνων κατανοίξεως. Έδωκα στις φοβουμένης σε σημείωσιν, του φυγήν από προσώπου τόξου. Όπως αν ριστώσιν η αγαπητή σου, σώσον τη δεξιά σου και επάκουσόν μου. Ο Θεός ελάλησεν εν το Αγίο αυτού, αγαλιάσομαι και διαμεριώ σίκημα και την κοιλάδα των σκηνών διαμετρήσω. Εμός εστί Γαλαάδ και εμός εστί Μανασής και Εφραίμ κρατέωσης της κεφαλής μου, Ιούδας βασιλεύς μου. Μωάβ Λέβης της ελπίδος μου, επί την Ιδουμαίαν εκτενώ το υπόδημά μου, εμεί αλόφιλοι πετάγησαν. Τις απάξιμε εις πόλην περιοχής, ή τις οδηγήσιμε έως της Ιδουμαίας, ουχήσει ο Θεός ο αποσάμενος ημάς, και ουκ εξελεύσει ο Θεός εν τες δυνάμεσιν ημών, δώσει μην βοήθειαν εκθλίψεως και ματέα σωτηρία ανθρώπου. Εν το Θεό ποιήσομεν δύναμην και Αυτός εξουδενώσει τους θλίβοντας ημάς. Ψαλμός 60. Για αυτούς που δυσκολεύονται στην εργασία, είτε από τεμπελιά είτε από δειλία. Εισάκουσον ο Θεός της δεήσεώς μου, πρόσχε στη προσευχή μου. Από των περάτων της γης προσέ και έκραξα, εν το ακηδιάσε την καρδίαν μου, εν πέτρα ύψωσάς με. Οδήγησάς με, ότι εγεννήθης ελπίς μου, πύργος ισχύος από προσώπου εχθρού. Παρικήσου εν το σκηνώματί σου εις τους αιώνας, σκεπαστήσου τη σκέπη των πτερίγων σου. Ότι εσύ, ο Θεός, εισήκουσας των ευχών μου, έδωκας κληρονομίαν της φοβουμένης το όνομά σου. Ημέρας εφημέρας του βασιλέως προστήσεις,
τα έτη αυτού έως ημέρας γενεάς και γενεάς. Διαμενεί εις τον αιώνα ενώπιον του Θεού, έλεος και αλήθειαν αυτού της εξητήσει, ούτω ψαλώ το όνόματί σου εις τους αιώνας, του αποδούνε με τα σευχάς μου ημέραν εξ ημέρας. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίου Πνεύματι, και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Αλληλούια, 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 δόξα σοι ο Θεός. Αλληλούια, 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 δόξα σοι ο Θεός. Αλληλούια, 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 δόξα σοι ο Θεός. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ψαλμός 61. Για να απαλλάξει ο Θεός από δοκιμασίες τον ολιγόψυχο άνθρωπο που δεν έχει υπομονή και γογγίζει. Ουχή το Θεό υποταγήσεται η ψυχή μου, παρά αυτό γάρ το σωτήριόν μου. Και γάρ αυτός Θεός μου και σωτήρ μου, αντιλήπτορ μου ουμή σαλευθώ επιπλέον. Έως πότε επιτίθεστε επάνθρωπον, φωνεύετε πάντες ημείς ως τείχο και κλειμένο και φραγμό οσμένο, πλην την τιμήν μου ευουλεύσαντο απόσαστε, έδραμον εν δίψη, το στόματι αυτών ευλόγουν και την καρδία αυτών κατηρώντο. Πλην το Θεό υποτάγηθη η ψυχή μου, ότι παρά αυτό η υπομονή μου, ότι αυτός Θεός μου και σωτήρ μου, αντιλήπτορ μου ουμή μεταναστεύσω. Επί το Θεό το σωτήριόν μου και η δόξα μου, ο Θεός της βοηθείας μου και η ελπίς μου επί το Θεό. Ελπίσατε επ' Αυτόν πάσα συναγωγή λαού, εκχέατε ενώπιον αυτού τας καρδίας ημών, ότι ο Θεός βοηθός ημών. Πλην μάται η ιή των ανθρώπων, ψευδής η ιή των ανθρώπων εν ζυγής, του αδικήσε αυτή εκματαιότητος επί το αυτό. Μη ελπίζετε απ' αδικίαν και επί άρπαγμα μη επιποθείτε, πλούτος εάν ρέει μη προστίθεστε καρδίαν. Άπαξ ελάλησεν ο Θεός, δύο ταύτα ήκουσα, ότι το κράτος του Θεού και σου, Κύριε, το έλεος, ότι σύ αποδώσεις εκάστο κατά τα έργα αυτού. Ψαλμός 62. Για να καρπίσουν τα χωράφια και τα δένδρα όταν στερούνται από νερό. Ο Θεός μου προς σε ορθρίζω, εδίψεις η ψυχή μου προς απλώς η σάρξ μου εν γη ερήμο και αβάτο και ανίδρο. Ούτως το Αγίο όφθυνση του ειδήν την δύναμήν σου και τη δόξαν σου, ότι κρίσον το έλεό σου υπερζωάς, τα χείλη μου επενέσους είσαι. Ούτως ευλογήσους εν τη ζωή μου και εν το ονόματί σου αρώ τας χείρας μου. Ως εξθέατος και ποιότητος εμπλιστεί η ψυχή μου και χίλια γαλλιάσεως ενέσει το στόμα μου. Ή εμνημόνευόν σου επί της τρομνής μου, της όρθρης εμελέτων εισέ. Ότι εγεννήθης βοηθός μου και εν τη σκέπη των πτερίγων σου αγαλιάσομαι. Εκολύθη η ψυχή μου ο πίσω σου, εμού δε αντελάβετο η δεξιά σου. Αυτοί δε εις μάτιν εζήτησαν την ψυχή μου, εισελεύσονται εις τα κατώτατα της γης, παραδοθήσονται εις χείρας ρομφέας, μερίδες αλοπέκων έσονται. Ο δε βασιλεύς εφρανθήσετε επί το Θεό, επενεθήσετε πας ο ομνίων εν αυτό, ότι ενεφράγει στόμα λαλούντων άδικα. Ψαλμός 63. Όταν δαγκωθεί άνθρωπος από λύκο ή σκύλο λυσασμένο. Εισάκουσον ο Θεός της φωνής μου, εν το δε εσθέ με προσέ, από φόβου εχθρού εξελού την ψυχήν μου. Σκέπασόν με από συστροφής πονηρευομένων, από πλήθους εργαζομένων αδικίαν, ή την εσηκώνησαν ως ρομφέαν τας γλώσσας αυτών, ενέτειναν τόξον αυτών πράγμα πικρών. Του κατατοξεύσεν αποκρύφης άμωμον,
εξάπινα κατατοξεύσουσιν αυτόν και ου φοβηθήσονται. Εκρατέουσαν εαυτής λόγων πονηρών, διηγήσαν το του κρύψε παγίδα ύπων, τι σώψετε αυτούς. Εξηρεύνησαν ανομίαν, εξέλιπων εξερευνώντες εξερευνήσεις. Προσελεύσετε άνθρωπος και καρδία βαθία και υψωθήσετε ο Θεός. Βέλος νηπίων εγεννήθησαν επληγέ αυτών και εξισθένησαν επ' αυτούς εγλώσε αυτών. Εταράχθησαν πάντες οι θεωρούντες αυτούς και εφοβήθη πας άνθρωπος. Και ανήγγυλαν τα έργα του Θεού και τα ποίηματα αυτού συνήκαν. Εφρανθήσετε δίκαιος εν το Κυρίο και ελπιεί επ' αυτόν και επενεθήσονται πάντες οι ευθύς στη καρδία. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Αλληλούια, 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 δόξα Σοι ο Θεός. Αλληλούια, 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 δόξα Σοι ο Θεός. Αλληλούια, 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 δόξα Σοι ο Θεός. Η ελπίσιμον, Κύριε, δόξα Σοι. Τροπάρια κατανυκτικά. Εν ανομίες συλληφθείς εγώ ο άσωτος, ούτων μου ατενείσαι εις το ύψος του ουρανού, αλλά θαρών εις την φιλανθρωπίαν σου κράζω, ο Θεός ηλάστη τίμη και σώσον με. Ή ο δίκαιος μόλις σώζεται, εγώ που φανούμαι ο αμαρτωλός, το βάρος και τον καύσωνα της ημέρας ούκ ευάστασα, της περί την 11η ώραν, συναρρύθμισόν με ο Θεός και σώσον με. Ελέουσι άβυσος εμέ, των βυθών γενόμενων ακαθαρσίας ελέησον, και λούσον πάντα μου των παθών το ρήπων, μετανοίας δάκρυση και θεία κατανοίξη λαμπρίνασα, διείς μη δόρισε ταπεινών το όντι φρόνημα και καρδίας συντριβήν σωτήριον. Εκ της ευχής εις τον Ιησούν Χριστόν, Γεναδίου Πατριάρχου Κωνσταντινουπόλεως. Κλείνω γόνη καρδίας και σώματος, μεταφρίκης και τρόμουσι το παντοδυνάμο και φοβερό και υπεραγάθο δεσπότη μου. Ευχαριστώ υπερπάντων ον επίησας και ποιείς εις εμέ. Τη χειρή σου με έπλασας, το εμφυσίματί μου εζώωσας, τη προνοία σου εξέθρεψας, τη χάριτή σου την αληθή πίστην εγνώρισας, της μυστηρίης της Ιεράς σου Εκκλησίας επαιδαγώγησας, εκόσμησάς με και της προσκέρης τούτης αγαθής της ανθρωπίνης ευημερίας. Κινδύνων απείλαξας, νόσων εξήγηρας, προς το συμφέρον αοράτος οδήγησας, κυβερνάς και περιθάλπεις ως νοσίον σου και ως ποίημα της αγάπης σου. Ότι σε εμείς ταπεινότητος, ότι σεις αγαθότητος, ότι ο μόνον έχω αντί πάντων προσφέρεινση, ευχαριστίαν και ύμνον και τούτοσον εστί δώρον. Μίαν είδα γνησίαν ευχαριστίαν, την εκπλήρωσιν των θελημάτων σου. Αλλά σοι, Κύριε, δυνατός ημώνος και την προαίρεσιν ανάψε και την σάρκα ενδυναμώσε. Απάλληψον τα αμαρτήματά μου, πάρει δε σύγνωθη, πεμφθήτωσαν εις λύθης βυθών. Σύ μόνος, Κύριε, καθαρός και αναμάρτητος σοι, και μόνος αφιένε τας αμαρτίας ημών δύνασε. Ότι σύ πρέπει πάσα δόξα, τιμή και προσκύνησης, και το ανάρχου σου Πατρί, μεθού εν τη ενότητη του Αγίου Πνεύματος ζήστε και βασιλεύεις εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δόξαν υψίστης Θεό και επιγής ειρήνη εν ανθρώπης ευδοκία. Υμνούμεν σε, ευλογούμεν σε, προσκυνούμεν σε, δοξολογούμεν σε, ευχαριστούμεν σοι δια την μεγάλην σου δόξαν. Κύριε βασιλεύ, επουράνιε Θεέ, Πάτερ Παντοκράτορ, Κύριε Ιέμονο γενές, Ιησού Χριστέ και Άγιον Πνεύμα. Κύριε ο Θεός, ο αμνός του Θεού, ο Υιός του Πατρός, ο έρων την αμαρτίαν του κόσμου, ελέησον ημάς ο έρων τας αμαρτίας του κόσμου.
πρόσδεξε τη δέησιν ημών, ο καθήμενος εν δεξιά του Πατρός και ελέησον ημάς, ότι σύ ημώνος Άγιος, σύ ημώνος Κύριος, Ιησούς Χριστός, εις δόξαν Θεού Πατρός. Αμήν. Καθεκάστην ημέραν ευλογήσωσε και ενέσω το όνομά σου εις τον αιώνα και εις τον αιώνα του αιώνος. Κύριε, καταφυγή εγεννήθης ημίν εν γενεά και γενεά. Εγώ είπα, Κύριε, ελέησόν με, ίασε την ψυχήν μου ότι ήμαρτόνσι. Κύριε, προσέ κατέφυγον, δίδαξόν με του ποιήν το θέλημά σου, ότι σύ ή ο Θεός μου. Ότι παρασύ πηγή ζωής, εν το φωτί σου οψόμεθα φως. Παράτινον το έλεό σου της γινώσκους είσαι. Καταξίωσον, Κύριε, εν τη ημέρα ταύτη, αναμαρτήτους φυλαχθήνε ημάς. Ευλογητώσει, Κύριε, ο Θεός των πατέρων ημών, και ενετών και δεδοξασμένων το όνομά σου εις τους αιώνας. Αμήν. Γέννητο, Κύριε, το έλεος σου εφημάς, καθάπερ ηλπίσαμεν επί σε. Ευλογητώσει, Κύριε, δίδαξόν με τα δικαιώματά σου. Ευλογητώσει, Δέσποτα, συνέτησόν με τα δικαιώματά σου. Ευλογητώσει, Άγιε, φώτισόν με της δικαιώμασής σου. Κύριε, το έλεος σου εις τον αιώνα, τα έργα των χειρών σου μη παρήδεις. Σύ πρέπει ένος, σύ πρέπει ύμνος, σύ δόξα πρέπει, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Άξιον εστίνος αληθώς, μακαρίζειν σε την Θεοτόκον, την αημακάριστον και παναμόμητον και μητέρα του Θεού ημών, την τιμιωτέραν των Χερουβίμ και ενδοξωτέραν ασυγκρίτως των Σεραφείμ, την αδιαφθόρος Θεών λόγων τεκούσαν, την όντως Θεοτόκον σε μεγαλύνομεν. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν. Ραδιοχριστότητα, μια άλλη φωνή στο πέλαγος του βίου μας.